εκ μέρους μάλλον του συνδέσμου, της διοίκησης του συνδέσμου Γνωπίων Καστοριάς, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας μια καλή χρονιά, μια δημιουργική χρονιά, να έχουμε μια καλή συνεργασία και βέβαια σε ό,τι αφορά την 44η Διεθνή Έκθεση Γούνας, για την οποία γίνεται και η σημερινή συνέντευξη. Εδώ έχετε καταλάβει και εσείς τον ρόλο που παίζει μια τέτοια έκθεση, η Διεθνής Έκθεση Γούνας Καστοριάς, σε τοπικό επίπεδο, κοινωνικά και οικονομικά, με όλα τα ωφέλη αυτά που προσδίδει, και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά για αυτόν τον λόγο. 44η λοιπόν Διεθνής Έκθεση Γούνας Καστοριάς, μία ακόμη έκθεση απέναντι σε δύσκολες συνθήκες, σε δύσκολες διεθνείς συγκυρίες σε ό,τι έχουν να κάνουν με τον κλάδο της Γούνας. Παρ' όλα αυτά, η εμπιστοσύνη που μας δείχνουν οι γουνοποιητικές επιχειρήσεις, οι οποίες θα συμμετάσχουν για μία ακόμη φορά και έχει καλυφθεί ο εκθεσιακός χώρος, μας δίνουν την δύναμη να συνεχίσουμε να προσπαθούμε και να παλεύουμε με όλες μας τις δυνάμεις για να μπορέσουμε να ανατρέψουμε όλοι μαζί αυτό το αρνητικό κλίμα. Θα προσπαθήσουμε για μία ακόμη φορά να περάσουμε ένα τόνο, ένα κλίμα αισιοδοξίας. Οι γουνοποίοι της Καστοριάς, οι Έλληνες γουνοποίοι, έχουν συνηθίσει στα δύσκολα και βέβαια το δείχνουν και αυτή τη φορά με τη συμμετοχή τους στην έκθεση, με όλες τις προσπάθειες που κάνουν. Μία έκθεση λοιπόν, η συμμετοχή που έχουμε μέχρι αυτή τη στιγμή είναι από 90 επιχειρήσεις, έχουν μείνει περίπου 10 εκθεσιακά περίπτερα, τα οποία όμως θα καλυφθούν, γιατί σε ό,τι αφορά τις επιχειρήσεις που έχουν δηλώσει τη συμμετοχή τους, υπάρχει βέβαια εκεί σειρά προτεραιότητας. Έχουμε αιτήματα από 25 ακόμη επιχειρήσεις. Δεν είναι δυνατόν να καλυφθούν και να ικανοποιηθούν όλες αυτές οι επιχειρήσεις. Παρ' όλα αυτά, θα κάνουμε το καλύτερο δυνατόν για να ικανοποιήσουμε όσες περισσότερες μπορούμε. Θα φτάσουμε δηλαδή τον αριθμό της περσινής, της 43ης έκθεσης. 120 επιχειρήσεις γουνοποιητικές για μία ακόμη φορά θα είναι στο κέντρο Γούνας Δυτικής Μακεδονίας. Οι προσπάθειες που κάνει η διοίκηση του συνδέσμου σε ό,τι αφορά την διαφημιστική καμπάνια, την προβολή, συνεχίζονται εντατικά. Προσπαθούμε και κινούμαστε στα πλαίσια της περσινής διοργάνωσης, να προσελκύσουμε δηλαδή όσο το δυνατόν περισσότερους εμπορικούς επισκέπτες, γιατί όταν λέμε για μια επιτυχημένη διεθνή έκθεση Γούνας, αυτά τα αποτελέσματα, τα επιτυχή, βγαίνουν από τις εμπορικές πράξεις. Γνωρίζουμε ότι τα πράγματα είναι αρκετά δύσκολα, παρόλα αυτά όμως δεν σταματάμε, προσπαθούμε, είμαστε εδώ και θα κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας και ό,τι είναι δυνατόν, ώστε να ικανοποιήσουμε τους εκθέτες, καταρχήν τους επιχειρηματίες της Καστοριάς, αλλά και τους επιχειρηματίες που θα μας κάνουν την τιμή να συμμετάσχουν και από άλλες χώρες, θα σας πω στη συνέχεια και από ποιες χώρες έχουν συμμετοχή, να έχουν θετικά αποτελέσματα, γιατί είναι καλό για όλους. Η διαφημιστική καμπάνια λοιπόν προχωράει εντατικά. Όλες οι υπόλοιπες ενέργειες γίνονται από τη διοίκηση σε ό,τι αφορά την διοργάνωση του γκαλά. Δεν θα πούμε λεπτομέρειες αυτή τη στιγμή, αλλά πιστεύουμε ότι θα έχουμε για μία ακόμη φορά κάτι πρωτοποριακό. Προετοιμάζουμε επίσης κάποιες άλλες ενέργειες, κάποιες άλλες δράσεις καινοτόμες κατά τη διάρκεια της Διεθνούς Εκθέσεως Γούνας. Θα σας αναλύσει ο κύριος Σαββίδης σχετικά με αυτό το project που έχουμε να κάνουμε, τον οποίο θα έχουμε σε λίγο εδώ. Και βέβαια ο πρόεδρος της ΑΕ, ο κύριος Τσούκας, θα σας πει πώς κινούμαστε σε ό,τι έχει να κάνει με τις πτήσεις, τις καθιερωμένες πτήσεις που κάνουμε κάθε φορά που έχουμε εκθεσιακό γεγονός εδώ στην περιοχή μας και σε ό,τι αφορά τα θέματα του κτηρίου. Η συμμετοχή λοιπόν από τους εκθέτες, όπως είπα, θα κυμανθεί στα περσινά επίπεδα. Θα έχουμε δηλαδή περίπου 120 εκθέτες από 7 διαφορετικές χώρες.
Οι χώρες από τις οποίες εκτός από την Ελλάδα θα συμμετάσχουν στην έκθεση θα είναι η Ουγγαρία, η Γερμανία, η Ιταλία, η Τουρκία, ο Καναδάς και η Ρωσία. Μία καθαρά διεθνοποιημένη έκθεση, λοιπόν, και η 44η. Μία έκθεση με τη σφραγίδα του UFI, του UFI, του οργανισμού που πιστοποιεί τις διεθνείς εκθέσεις. Μία έκθεση που συνδιοργανώνεται για μία ακόμη φορά με την ΔΕΘΙΕΛ ΕΞΠΟ. Ευχόμαστε και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Από την πλευρά μας θα πω και θα τονίσω για μία ακόμη φορά ότι οι προσπάθειες θα γίνουν με μεγαλύτερη ένταση και αυτό γίνεται για την μεγάλη συμμετοχή αυτή που θα έχουμε από τους συναδέλφους γνωμπιούς. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ, να σας ευχηθώ καλή χρονιά, όπως και σε όλο τον κόσμο. Να αρχίσουμε λίγο από τα κτηρίου, τα οποία λέμε, αλλά νομίζω ότι στις επόμενες μέρες και μάλλον στην κοπή της βασιλότητας θα είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε και επίσημα την λύση του μεγάλου αυτού προβλήματος. Είναι θέμα πραγματικά ημερών πλέον. Και όσο αφορά τώρα τις πτήσεις, είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε ότι θα έχουμε τις ίδιες με πέρσι από Ρωσία, από Ουκρανία, συν θα έχουμε και μία πτήση που βάλαμε από τη Σιβηρία. Είναι πρώτη φορά που γίνεται πτήση Σιβηρία-Καστοριά και νομίζω ότι είμαστε αρκετά κοντά στο να την κλείσουμε. Θα ήθελα βέβαια σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω και όλους τους συναδέλφους που παίρνουν μέρος σε αυτήν την έκθεση, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολη καιρή, νομίζω πιο δύσκολη που ποτέ, και το βλέπουμε όλοι μας αυτό, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ που στηρίζουν με τον τρόπο τους αυτήν την μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε και εμείς εδώ και θέλουμε να τους διαβεβαιώσουμε ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, ό,τι περνάει από το χέρι μας, ούτως ώστε η έκθεση να είναι μια πολύ πετυχημένη και να μπορέσουν όλοι να κάνουν έστω και κάτι έξτρα από αυτό που ενδεχομένως έχουν υπολογίσει. Αυτά από μέρος μου, πράγμα θέλετε κάτι άλλο εσείς. Να ρωτήσουμε. Δύο ερωτήσεις έχω. Μία είναι ότι συνεχίζεται αυτός ο καταιγισμός του αντιφούρ. Πολλοί οίκοι μόδας κόβουν, διώχνουν τη γούνα. Και μαζί με αυτό διαβάζαμε και κάποια δημοσιεύματα στον ελληνικό τύπο που ουσιαστικά κατηγορούν την κυβέρνηση γιατί συνεχίζει να στηρίζει τον κλάδο της γούνας, ότι δεν βοηθάει τη Δυτική Μακεδονία, ότι όλοι είναι εναντίον. Αυτή η συνεχόμενη επίθεση έχει τελειωμό, πόσο επιβαρύνει την κατάσταση? Σίγουρα αυτά τα κινήματα, τα αντιφούρ προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους, βέβαια εξυπηρετούνται και από τεράστια οικονομικά συμφέροντα. Παρ' όλα αυτά, σε ό,τι έχει να κάνει με το Σύνδεσμο Γνωπιών Καστοριάς, ο Σύνδεσμος Γνωπιών Καστοριάς έχει στείλει αλλεπάλληλα έγγραφα στην Παγκόσμια Ομοσπονδία Γούνας, μικροποίηση στην Ελληνική Ομοσπονδία Γούνας και σε όλους τους συνδικαλιστικούς φορείς του κλάδου. Και πιστεύουμε, και νομίζω είναι αυτή η εκτίμηση όλων, ότι μόνο η Παγκόσμια Ομοσπονδία Γούνας θα μπορεί να κινηθεί αντικρούνοντας αυτά τα συμφέροντα, τα οικονομικά, αλλά και τα αντιφούρ κινήματα, γιατί έχει και την οικονομική, αλλά και την δύναμη επικοινωνιακά να ανταπεξέλθει. Όταν αντιπαρατίθεσαι απέναντι σε κάποιους σε διεθνείς οίκους μόδας, όπως είναι να μην λέμε ονόματα, τα γνωρίζουμε όλοι, μην κάνουμε και διαφήμιση, οίκοι μόδας διεθνείς
που εξυπηρετούν όλο τον κόσμο. Νομίζω ο Σύνδεσμος Δημοποιών Καστοριάς αλλά και οποιοδήποτε άλλο συνδικαλιστικό τοπικό φορέα δεν έχει την δύναμη και τη δυνατότητα, την οικονομική, να μπορέσει να κάνει μία επίθεση. Έχουμε στείλει λοιπόν αλλεπάλληλες φορές έγγραφα. Η απάντηση είναι ότι οι ενέργειες από μέρους μας γίνονται και βέβαια προσπαθούμε και εμείς όπως μπορούμε να αντικρούσουμε αυτά τα επιχειρήματα. Εμείς και αυτό που πρέπει να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι μιλάμε για ένα προϊόν το οποίο καταστρέφει στην ουσία τον πλανήτη, το πλαστικό, σε ό,τι αφορά την ψεύτικη γούνα, τη συνθετική γούνα και όχι την οικολογική. Έχουμε πει επίσης αλλεπάλληλες φορές ότι η πλέον οικολογική γούνα είναι αυτή που παράγεται από φυσικά προϊόντα και αν θέλετε να προχωρήσουμε κιόλας παραπέρα, ότι και αυτή η μορφή του fashion, το κίνημα μάλλον του slow fashion, είναι αυτό που θα πρέπει να περάσει στον κόσμο σαν, ως οικολογική συνείδηση. Τι θέλω να πω με αυτό. Όταν έχουμε ένα προϊόν το οποίο παράγεται από φυσική γούνα και αντέχει στο πέρασμα των χρόνων και το φοράν μία, δύο και τρεις γενιές, ανήκει στο κίνημα του slow fashion. Το fast fashion κίνημα και ό,τι αφορά δηλαδή τα νέα, αυτά τα υποπροϊόντα, τα συνθετικά, καταστρέφονται κάθε χρόνο, οπότε δημιουργούν μεγαλύτερη επιβάρηση στον κόσμο. Αυτή είναι λοιπόν η θέση του Συνδέσμου Μονοπίων, αλλά θα έλεγα και όλου του κλάδου. Από εκεί και πέρα όμως, ότι πρέπει να η ένταση κοινωνιακά και οικονομικά για να πλήξουμε τέτοια συμφέροντα, εναπόκειται στην δικαιοδοσία της παγκόσμιας ομοσπονδίας γόνας. Και ένα δεύτερο ερώτημα θέλω. Ναι. Κάποιος άλλος θέλει να διαβάσει μετά. Εντάξει. Πάσε να το κάνει και το δεύτερο. Ωραία. Υπήρξε ένα μπαράζ επαφών και συνεργασιών με το ΣΕΡ. Υπάρχει κάποια εξέλιξη μεταξύ των δύο συνδέσμων? Είμαστε σε καλό κλίμα, συνεχίζουμε να είμαστε σε καλό κλίμα, όπως έτσι ξεκινήσαμε και από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε τα ενία του Συνδέσμου Μονοπίων Καστοριάς. Ο Σύνδεσμος Μονοπίων Καστοριάς πάντα ήταν ανοιχτός σε τέτοια θέματα, σε συνενώσεις, σε κοινή πορεία, σε συμπόρευση. Πιστεύω ότι είμαστε σε καλό κλίμα και θεωρώ ότι μετά την έκθεση του την 44η, μετά την έκθεση του Μάιου, η εκτίμηση δική μου είναι ότι θα υπάρχει ένα σύνδεσμος στην Καστοριά. Με δύο εκθέσεις. Αυτό δεν είναι θέμα δικό μας. Βέβαια, στα πλαίσια αυτά της συμπόρευσης και της σύμμυνας, θα πρέπει ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του και τις κινήσεις που θα πρέπει να κάνει, ώστε να έρθει αυτή η ενοποίηση και η σύμμυνα πιο κοντά. Νομίζω τα λέω όλα με αυτό που θέλω. Επίσης, να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όλα τα εκθεσιακά γεγονότα που γίνονται από εδώ και πέρα και στην έκθεση του Hong Kong που προηγείται, αμέσως μετά με την έκθεση του Μιλάνο, με συνεχεία την έκθεση που ανακοίνωσε ο ΣΕΡ στην Αθήνα και βέβαια με τελευταία την έκθεση τη δική μας εδώ στην Καστοριά. Όλα τα εκθεσιακά γεγονότα που έχουν σχέση με τον κλάδο πρέπει να στηθούν με απόλυτη επιτυχία. Θα έλεγα είναι η πιο κρίσιμη καμπή της γούνας αυτή τη στιγμή. Ας κάνουμε και μια ερώτηση, μια που και ο αντιπρόεδρος θέλει τότε ακόμη μια ερώτηση. Πιστεύετε ότι στην εποχή που διανύουμε είναι αρκετή η έκθεση ως διοργάνωση και ως εργαλείο μάρκετινγκ από μόνη της είναι αρκετή για να καλύψει τις ανάγκες τις επικοινωνιακές και τις εμπορικές του κλάδου ή χρειάζονται και άλλες κινήσεις? Νομίζω ότι χρειάζονται και άλλες κινήσεις. Νομίζω ότι χρειάζονται δυναμικές κινήσεις. Όπως αυτό είναι ένα θέμα τώρα προς συζήτηση. Φυσικά και δεν είναι αρκετό μια διεθνής έκθεση και δεν στηριζόμαστε σε αυτό. Και είπα και στην αρχική μου τοποθέτηση ότι στην εισαγωγή ότι μια έκθεση για να αναστευτεί με επιτυχία θα πρέπει να γίνουν εμπορικές πράξεις. Γνωρίζουμε ότι οι εμπορικές πράξεις που γίνονται αυτή τη στιγμή και όχι μόνο στα εκθεσιακά γεγονότα αλλά και στα σημεία λιανικών πωλήσεων σε όλο τον κόσμο είναι σε απίστευτα χαμηλό επίπεδο και σημείο.
όλα τα περιπλήρια αυτού βέβαια και το επίπεδο που γίνονται οι πωλήσεις και το σημείωσε ότι έχει να κάνει με τον αριθμό των πωλήσεων, στατιστικά. Χρειάζεται επικοινωνία και μέσα στην επικοινωνία αυτή, μέσα στα πλαίσια αυτής της επικοινωνίας είναι και το προηγούμενο ερώτημα σε ό,τι έχει να κάνει δηλαδή με τα αντιφούρτ κινήματα. Είναι μέσα στα πλαίσια της επικοινωνίας όλο αυτό. Θα πρέπει να επικοινωνήσουμε την Γούνο, θα πρέπει να επικοινωνήσουμε επίσης αυτό που παράγεται εδώ στην περιοχή μας, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι η Καστοριά και η ευρύτερη περιοχή του Βοΐου, η Γουνοβή της Καστοριάς και της Χιάτιστας, η περιοχή μας είναι το μοναδικό παραγωγικό κέντρο που έχει μείνει στη Δύση. Συνεχώς βλέπουμε να έχει μείωση της παραγωγικότητας, να έχει μείωση των γούνων εργατών και βέβαια χρειάζεται ένταση και προσπάθειες σε ό,τι έχει να κάνει με αυτό το κομμάτι. Κόσμος, συνεχώς φεύγουν γούνων εργάτες, γουνοτεχνίτες, οι οποίοι είναι οι πλέον έμπειροι στον κόσμο και κινούνται προς άλλες κατευθύνσεις και άλλες χώρες, οι οποίες βέβαια μας κάνουν ζημιά. Χρειάζεται λοιπόν ένταση και προσπάθεια και βέβαια και επικοινωνιακά, αλλά και άλλες προσπάθειες, όπως αν θέλετε να επικρατούμε και στο business plan που είχε εκπονηθεί από την περιφέρεια, τα οποία είναι πράγματα που έπρεπε να τρέξουν, είναι κάποιοι άξονες που έπρεπε να τρέξουν εδώ και καιρό και συνεχίζουμε να πιέζουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Βέβαια, ο Σύνδεσμος Γουνοποιών δεν ήταν ο άμεσος φορέας της υλοποίησης. Ήταν το θέμα του, ασχολούνταν πιο εντατικά το Επιμελητήριο Καστοριάς, το ΕΡΧΑ, το Υπαλληλικό Κέντρο και η Ελληνική Ομοσπονδία, από την οποία εκπροσωπούμαστε. Παρ' όλα αυτά, όμως, έχουν κάνει, το γνωρίζω ότι οι άνθρωποι έχουν κάνει μεγάλες προσπάθειες, εννοώ τους συνδικαλιστικούς φορείς που ανέφερα πριν. Τους τρεις φορείς έχουν εντείνει την πίεσή τους προς την περιφέρεια και βέβαια πρέπει και η πολιτεία να σκύψει και να δει, έχουμε καταθέσει υποκνήματα κατά καιρούς, να δει αυτό το πρόβλημα το οποίο θα είναι δημοσιονομικό σε λίγα χρόνια σε ό,τι αφορά την τοπική κοινωνία και οικονομία. Όσον αφορά τη διασύνδεση του θέματος των αντιφέρσης του προβλήματος των διεκδικήσεων και όλων των ενεργειών τους, των δραστηριοτήτων τους, είχε προβλέψει ο Μάρκ Ότεν σε μια απάντησή του, ο Διευθύνων Σύμβουλος της IFF, της Διεθνούς Ομοσπονδίας, σε μια απάντησή του, δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή, σε ποια ακριβώς, σε ποιον διεθνή οίκο μόδας, με ένα ρητορικό ερώτημα για τις κινήσεις του. Είχε πει, μήπως έχετε σκοπό να πλημμυρίσετε, πείτε το αλήθεια, αυτό είναι ο σκοπός, είναι να πλημμυρίσετε τον πλανήτη με πλαστική συνθετική γούνα. Βλέπω και στην Αθήνα που επέστρεψα χθες το βράδυ, αλλά και σε άλλες μεγάλες πόλεις, όπως η πρωτεύουσα, ότι και στις βιτρίνες των πολυκαταστημάτων, των εμπορικών κέντρων, και σε άλλες βιτρίνες, αλλά και στον δρόμο, οι γυναίκες φοράνε πραγματικά συνθετική γούνα. Έχει πραγματικά γίνει αυτό που είχε προβλέψει ο Μάρκ Ότεν. Τι πρέπει να γίνει σε τοπικό επίπεδο, σε εθνικό επίπεδο στην Ελλάδα? Μήπως δεν πρέπει να επαναπαυθούμε μόνο στις δράσεις της διεθνούς ομοσπονδίας και πρέπει να κάνουμε και εμείς ως φορέας, ο ένας, ο άλλος και, και η Ομοσπονδία η ελληνική, κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση, προς την κατεύθυνση της ενημέρωσης που είπε ο κ. Αντιπρόεδρος. Γιατί ο κόσμος δεν γνωρίζει το πρόβλημα και ούτε τη διασύνδεση των λεγόμενων αντιφέρ με τους οίκους που είναι τεράστια εμπορικά και οικονομικά μεγέθη. Μήπως δηλαδή πρέπει να κινηθούμε και εντός χώρας εμείς ως γουνοποιοί για να ενημερώσουμε τον κόσμο? Φυσικά και αν θέλετε και στις εκθέσεις και στα εκθεσιακά γεγονότα γενικά που πραγματοποιεί ο Σύνδεσμος Γουνοποιών Καστοριάς, προσκαλεί πάντα κάποιους επώνυμους Ελλήνες και σχεδιαστές, αλλά και από τον χώρο δηλαδή της μόδας και της επικοινωνίας, οι οποίοι θα έλεγα είναι οι κατάλληλοι πρεσβευτές για να επικοινωνήσουν το τι συμβαίνει εδώ πέρα και το τι γίνεται στην Καστοριά και το τι σημαίνει αληθινή γούνα. Και ειδικά στην 43η Διεθνή Έκθεση Γούνας, δεχτήκαμε πάρα πολλές αρνητικές απαντήσεις από επώνυμους Έλληνες που δεν ήθελαν να έρθουν για να παρουσιάσουν την έκθεση. Άρα, προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε εμείς και όσοι αυτή τη στιγμή είναι φίλοι, θα έλεγα έτσι εισαγωγικά, της γούνας, της φυσικής γούνας, προσπαθούμε να έχουμε την επικοινωνία και με κατάλληλους τρόπους μέσω αυτών να επικοινωνήσουμε και να διαφημίσουμε
και να διαδώσουμε το τι σημαίνει αληθινή γούνα. Από εκεί και πέρα, εγώ θα σταθώ όμως και πάλι για μία ακόμη φορά στην δύναμη και την επικοινωνιακή, αλλά κυρίως την οικονομική, που έχει η Παγκόσμια Ομοσπονδία Γούνας, ώστε να κάνει αυτή την δυνατή και την εντατική κίνηση απέναντι στους οίκους μόδας. Και αν μου επιτρέπετε, εάν γίνει αυτό προς τους διεθνείς οίκους μόδας, γιατί συνήθως εμείς ακολουθούμε την πορεία και το στυλ που εφαρμόζουν οι συγκεκριμένοι οίκοι, νομίζω και η Ελλάδα θα κινηθεί ανάλογα με την τάση που θα δοθεί σε διεθνές επίπεδο. Για να συνεχίσω αυτά που είπε και ο Πρόεδρος και ο Πρόεδρος, εάν αντιμετωπίσουμε το θέμα εντός εισαγωγικών, γιατί το παρατηρώ πολλές φορές ως ένοχη για κάτι το οποίο κάνουμε, το έχω παρατηρήσει σε πάρα πολλούς. Όχι μόνο εμείς, αλλά και οι αποδέκτες των προϊόντων μας, τι θέλω να πω για να σας το κάνω έτσι λίγο πιο λιανά. Από προσωπικές εμπειρίες, έχω φάει πόρτα από ανθρώπους με τους οποίους συνεργαζόμουν επί δεκαετίας και δεκαπενταετίας σε αυτό το κομμάτι και με έχουν αποδεχτεί μάλλον τα προϊόντα μου ή τα προϊόντα της Γούνας, για να το πάρω έτσι πιο γενικά, άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν την θέλανε καθόλου για τους λόγους τους ο καθένας. Άρα είναι λίγο οξύμορο το θέμα ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ένταση αυτής της κίνησης, υπάρχει. Εγώ θα ήθελα όμως να το αντιμετωπίσουμε όλοι συνολικά με μια διαφορετική όψη. Πλέον θα πρέπει, λέω εγώ, όσο μπορεί ο καθένας, να ξεχάσουμε ότι είμαστε γουναράδες. Να ξεχάσουμε, εννοώ, να το βάλουμε στο πίσω, αυτή είναι η δουλειά που με έθρεψε και εμένα, αυτή είναι η δουλειά που με μεγάλωσε, με έμαθε πάρα πολλά πράγματα. Αλλά και σαν γουνοποιός θα πρέπει να ξεχάσω ότι είμαι ντε και καλά γουνοποιός. Θα πρέπει να εντάξω τον εαυτό μου στο σύστημα της μόδας. Και αυτό σημαίνει πολλούς παραμέτρους. Μπορεί να ασχοληθώ με τη γούνα, μπορεί να ασχοληθώ και με άλλα υλικά τα οποία μπορεί να δέσουν μεταξύ τους. Και το πιο σημαντικό με το κλίμα το οποίο επικρατεί σήμερα είναι να μην χάσουμε την όρεξη και τη διάθεση για τη δημιουργία. Γιατί αυτό το οποίο παρατηρώ σε συναδέλφους είναι «έλα, όχ, μωρέ, τώρα τι να κάνεις, για ποιον να το κάνεις» κτλ. Όσο λοιπόν κρατάμε το ενδιαφέρον των πελατών σε ένα υψηλό επίπεδο, τόσο μπορεί να επεκταθεί ακόμα περισσότερο. Υπάρχει και μία άλλη δυσκολία. Σας ανέφερε προηγουμένως, έλειπα, γιατί και εγώ από το δρόμο έρχομαι και δεν άκουσα, αλλά με ενημέρωσε ο Πρόεδρος, για κάποιες εκδηλώσεις που θέλουμε να κάνουμε. Σας πληροφορώ ότι εμείς το συζητήσαμε για το τι θέλουμε να κάνουμε για την επόμενη έκθεση, να καλέσουμε ανθρώπους, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα συναντήσουμε πολλές αντιδράσεις. Το έχετε διαπιστώσει από τα κανάλια, εννοώ τα τηλεοπτικά κανάλια, είτε στο εσωτερικό είτε στο εξωτερικό, ότι θέλοντας εμείς να κάνουμε μια καινοτόμα, καινούργια δράση για την επόμενη έκθεση, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας απαντήσω και να σας πω ότι ναι, έχω σκοπό να κάνω κάτι το οποίο είναι καινοτόμο και ότι θα γίνει σίγουρα. Ξέρετε γιατί? Γιατί από τους 10 ανθρώπους που θέλω να καλέσουμε για να γίνει αυτό το event, το οποίο θα είναι και όντως καινοτόμο, τουλάχιστον έτσι όπως το έχουμε εμείς σχεδιάσει, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας πω ότι ναι, όντως θα γίνει, όταν θα φάω, ξανά το λέω, πόρτα από τους 6, οπότε το πρόγραμμα δεν θα βγει. Γιατί? Το ξέρετε πολύ καλά. Όποτε είναι να μιλήσουν για την Γούνα, γιατί αυτοί κουβαλάνε και τα κανάλια μαζί τους, εντός εισαγωγικών θα τους διασύρουν. Γιατί αυτό είναι το κλίμα. Αν λοιπόν εμείς, παρόλα αυτά, ναι, προφανώς, εμείς θα το κάνουμε έστω και με αυτούς οι οποίοι θα δεχτούν, για να, ξέρετε γιατί, για ποιο λόγο, για να εμπνεύσουν ενδεχομένως καινούριους ανθρώπους που θέλουν να μπουν στη δουλειά και οι οποίοι είναι απογοητευμένοι. Είτε για τους ήδη υπάρχοντες, για μένα ας πούμε, που έχω ενδεχομένως σηκώσει και χέρια και πόδια ψηλά και έχω επικαλεστεί ας πούμε τη μοίρα και λέω ότι έρθει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έχω διαπιστώσει, εγώ από προσωπική πείρα, ότι όποτε έχω παρατήσει τη δημιουργία με οδεύει προς την καταστροφή, όποτε όμως τη συνεχίζω στο βαθμό που μπορώ, μου δίνει την ευκαιρία κάθε φορά που έρχεται η ευκαιρία να την εκμεταλλευτώ. Αυτό έχω διαπιστώσει εγώ, αυτή την ανακοίνωση τουλάχιστον μπορούμε να κάνουμε μέχρι τώρα και πιστεύω αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε, για να συνεχίσω και σε σχέση με την έκθεση, είναι ότι προσπαθούμε να κάνουμε ένα event, θα προσπαθήσουμε μάλλον να κάνουμε ένα event, το οποίο όντως θα είναι διαφορετικό και πιστεύω ότι θα εμπνεύσει τον κόσμο ο οποίος θα το παρακολουθήσει. Στο βαθμό που συμβάλλεται γενικότερα στο οικονομικό και εμπορικό γίγνεσθε της Γούνας,
της γνώσης. Και στην ίδια την IFF δεν θα μπορούσατε να διεκδικήσετε μια οικονομική βοήθεια και μια στρατηγική από κοινού για να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα, γιατί μόνοι σας παραδέχεστε μια ειδοπαθή έτσι, ψυχολογία ότι σας έχει συνεπάρει. Όσον αφορά τους γνωπιούς, εγώ δεν μίλησα για τους σύνδεσμο. Για τους γνωπιούς μιλάμε πάντα, γενικότερα. Ο σύνδεσμος είναι εκπρόσωπος των γνωπιών. Ναι, δεν σημαίνει ότι το κλίμα... Θέλω να πω ότι μήπως αφού προσφέρουμε αυτό που προσφέρουμε γενικότερα στο γίγνεσθε στον έδερ και στην ΑΕΠΕ, μήπως θα έπρεπε να διεκδικήσουμε αυτή την βοήθεια και τη σύμπραξη και για το δικό μας γήπεδο, το ελληνικό. Γιατί όπως σας είπα, παίρνει τεράστιες διαστάσεις αυτή η ιστορία, αυτό το φαινόμενο με τη σχετική γούνα στην Ελλάδα. Αυτό εγώ που είδα χθες και προχθές στην Αθήνα δεν το έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Με τη σχετική γούνα. Σοβαρά. Και όχι μόνο εκεί και παντού. Στη Θεσσαλονίκη το βλέπαμε γιατί είμαστε πιο κοντά. Αλλά στην Αθήνα, αυτή τη στιγμή που είναι και πιο εύκολο το κλίμα και πιο υψηλές θερμοκρασίες, αυτή τη στιγμή υπάρχει κάτι που δεν υπήρχε ποτέ. Υπήρχε μόνο όταν στις παλιές καλές εποχές της γούνας. Που όλες οι κυρίες πήγαιναν στο θέατρο, πήγαιναν στον κινηματογράφο, στον δρόμο, στις βιτρίνες, παντού έβλεπε γούνα. Τώρα βλέπει συνθετική γούνα παντού. Mm. Παντού όμως. Είναι πρωτοφανές. Θα σας παρακαλούσα να το ελέγξετε δηλαδή, να το δείτε. Να το δείτε από κοντά κι εσείς. Και αυτό λέω, μήπως θα πρέπει να δείξουμε την αλήθεια στον κόσμο, να πούμε με την βοήθεια της Διεθνούς Ομοσπονδίας ότι εδώ συμβαίνει κάτι πολύ παράξενο και σε μεγάλο μέγεθος. Ένα είναι πρώτον ότι τα μαγαζιά και οι επιχειρήσεις αυτές που λανσάρουν ως μόδα την συνθετική γούνα αυτή τη στιγμή και στην Αθήνα, είναι κυρίως και το ξέρεις, οι αλυσίδες αυτές που προέρχονται από το εξωτερικό. Επίσης, δηλαδή, ανήκουν στην αλυσίδα αυτών των διεθνών οίκων. Άρα, γι' αυτό επιμένουμε στο ότι θα πρέπει να γίνει η προσπάθεια από εκεί, επειδή έχει τη δύναμη. Και φυσικά δεν τα παρατάμε ως συνδικαλιστικοί φορείς του τόπου, αλλά φυσικά, δεχόμαστε μεγαλύτερο πόλεμο και μεγαλύτερη αντίσταση σε ό,τι αφορά τις πιέσεις τις δικές μας. Ανέφερε πριν και ο Λάζαρος ότι δυστυχώς κάποια κανάλια, κάποια μέσα ενημέρωσης από την Αθήνα, τα οποία θα ακολουθήσουν αυτούς που πιθανόν να έρθουν εδώ στην Καστοριά για την έκθεση και όχι μόνο στην Καστοριά και οπουδήποτε άλλο και στην Αθήνα ακόμη. Με πολύ μεγάλη πίεση θα δεχτούν να παρουσιάσουν προϊόντα φυσικής γούνας. Άρα, ναι μεν οι προσπάθειες γίνονται, αλλά από εκεί και πέρα η ένταση, η εντατικοποίηση αυτή και η οικονομική πίεση θα πρέπει να γίνει από άλλο. Η φυσική γούνα από ποιον προϊόν είναι παράγοντα? Είναι υποκατάσταση του πετρελαίου. Είναι πλαστικό. Δηλαδή, αυτό εκεί εστιάζεται η καμπάνια. Το οποίο είναι επιβλαβές όχι μόνο για το περιβάλλον, για τον άνθρωπο που το φοράει. Αλλά φανταστείτε όταν γίνονται. Όταν γίνεται. Εγώ δεν λέω ότι δεν γίνεται η διαφήμιση, η προβολή σε ό,τι έχει να κάνει με την φυσική γούνα από την πλευρά της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας. Απλά θα πρέπει, επειδή έχουν και την τεχνογνωσία και τους ανθρώπους και τις ομάδες αυτές επικοινωνιακά που μπορούν να διαχειριστούν μια τέτοια κατάσταση, γι' αυτό τον λόγο λέω ότι θα πρέπει να έχει τον κύριο λόγο η Διεθνής Ομοσπονδία, η Παγκόσμια Ομοσπονδία. Και όλοι το γνωρίζουν ότι είναι υποκατάστατο πετρελαίο, όπως κατασκευάζεται δηλαδή ένα πλαστικό μπουκάλι, ένα πλαστικό το οτιδήποτε, έτσι κατασκευάζεται και η συνδετική γούνα με ό,τι αντίκτυπο έχει αυτό στον πλανήτη, σε όλο τον πλανήτη και στην αηφορία και στην οικολογική συνείδηση. Είναι ευκαιρία, νομίζω, επειδή αναφερθήκαμε πολύ στη σημερινή συνέντευξη στο συγκεκριμένο γεγονός, είναι σοβαρό, το βλέπουμε να εξαπλώνεται πολύ έντονα και βάσει της σημερινής συνέντευξης θα μπορούσαμε το υλικό να το διανέμουμε, να το προβάλλουμε και σε άλλα μέσα που έχουν πανελλήνη βέλη. Γιατί υπάρχει και πολύ υλικό προς αυτή την κατεύθυνση και... Θα πρέπει κάποια στιγμή αυτό το υλικό να το αξιοποιήσουμε. Διεθνώς υπάρχει υλικό, από δημοσιογραφικό υλικό και ντοκουμέντα. Υπάρχουν και αντίστροφα υποστηρικτές, όχι υποστηρικτές, συνοδοιπόροι με εμάς, οι οποίοι
επιτίθενται στο πλαστικό, για ευνόητους και πραγματικούς λόγους, γιατί έχει γίνει και μια έρευνα, ας πούμε, για το αλάτι που καταναλώνουμε, το οποίο είναι γεμάτο μικροήνες. Το 92% των εταιριών που πουλάνε αλάτι στον πλανήτη, μετά σε έρευνα του Vice, να το πω κιόλας από που το έχω δει, είναι γεμάτο από μικροήνες πλαστικές, οι οποίες δημιουργούν βρέφη τα οποία όταν θα κινηθούν μετά με τη σειρά τους θα είναι ανίκανα για να το αναπαράξουν, καρκινογενέσεις κτλ. Δηλαδή είναι πολύ σοβαρό το θέμα και θα πρέπει και αυτό να το ελέγξουμε σε σχέση με τα πλαστικά. Και υπάρχουν... να συμπληρώσω, υπάρχει πρόσφατη οδηγία εδώ και μερικούς μήνες εφαρμόζεται για την Ελλάδα για την απόσυρση της πλαστικής σακούλας. Mm. Είναι το ίδιο προϊόν, δεν μπορεί στη μία περίπτωση να... Δεν συνάδει. Εκεί το έκαναν με διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, ναι, δεν επιτρέπεται, απαγορεύεται, αλλά βάζουμε και τιμή για να έχουμε και έσοδο. Και όπως βλέπουμε, η τιμή είναι αυξητική, που σημαίνει κάποτε θα γίνει απαγορευτική. Ναι, μεν είναι κακό, αλλά είναι δεν πειράζει. Μας συμφέρουν τα έσοδα. Σε ό,τι αφορά το υλικό που είπες ότι πολύ σωστά ότι υπάρχει, και θέλω να αναφέρω ότι κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ του Νοεμβρίου είχαμε την χαρά να φιλοξενούμε το Διοικητικό Συμβούλιο του Ελληνοκινέζικου Επιμελητηρίου. Στην συγκεκριμένη αίθουσα, εδώ που είμαστε, έγινε συνεδρίαση του Ελληνοκινέζικου Επιμελητηρίου, στο οποίο είμαι μέλος, και έγινε παρουσίαση του συγκεκριμένου βίντεο σε ό,τι έχει να κάνει με την ψεύτικη βούνα και το τι επίπτωση έχει αυτό στο περιβάλλον. Και βέβαια διανύμαμε και υλικό ώστε να το έχουν μαζί τους στην Αθήνα, στα γραφεία τους και να το διανέμουν όπως μπορούν αυτοί. Υπάρχουν και άλλα πολλά. Υπάρχουν μεγάλοι opinion leaders στον πλανήτη. Υπάρχουν ηθοποιοί όπως ο Τζεφ Μπρίτζες, αν δεν κάνω λάθος, ο πρίγκιπας Κάρολος, οι οποίοι έχουν ταχθεί 100% εναντίον της διάδοσης του πλαστικού και είναι υπέρ των φυσικών υλών. Οπότε όλα αυτά μαζί με στην αποδοχή, σε ποιο σημείο δεν αποδέχονται όσα απορρίμματα τις συντηρητικές γούνες. Και αυτό είναι με κάτι σοβαρό, ότι δεν δέχονταν τη λέξη όπου γίνεται η αποκομιδή των απορριμμάτων και κύκλωση. Μπράβο, δεν αποδέχονταν τη συντηρητική γούνα. Να. Μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα να προσκαλέσουμε τον Τζεφ Μπρίτζες. Να πάρετε... Γι' αυτό είπα. Γι' αυτό έχω λέω ότι αυτούς τους ανθρώπους που είναι κοντά στην φυσική γούνα θα πρέπει να τους αξιοποιήσουμε, δεν θα ήθελα να πω να τους εκμεταλλευτούμε, να τους αξιοποιήσουμε όσο μπορούμε για να γίνουν οι πρεσβευτές μας. Δεν χρειάζεται να κατηγορήθηκε. Όταν υπάρχει το βίντεο, συγγνώμη σας λίγο, όταν υπάρχει το βίντεο στο οποίο αναφέρει τα πάντα και να το επικοινωνήσετε και να το διαδώσετε. Όπως και του Καρόλου και όλων των υπολείπων. Κατηγορήθηκε κάποια στιγμή ο σύμβασμος με τον οποίο ότι κατηγορήθηκε σε εισαγωγικά ότι κάθε χρόνο έχουμε τον Λάκη Καβαλά εδώ πέρα. Ο Λάκης Καβαλάς είναι ένας επώνυμος σχεδιαστής, άσχετα με όλα τα υπόλοιπα, αλλά όταν έχεις έναν τέτοιο άνθρωπο που είναι φανατικός υποστηρικτής της φυσικής γούνας και φυσικά θέλεις να τον έχεις κοντά σου. Τον οποιοδήποτε, εγώ θα έλεγα, οποιοδήποτε είναι αυτός που είναι υποστηρικτής έννοια της αληθινής γούνας. Και φίλος της Καστοριάς, βέβαια. Και καθορίζει και την μόδα της πόλης. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, αλλά αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό που φύγεται. Σοβαρό. Αλλά δώστε του και μια προέκταση άλλη. Γιατί ο κύριος Μητσότης του φοράει και εγώ. Περισσότερο ακριβικό είναι πλαστικό παρά βαμβάκι και μαλλί. Το βαμβάκι και το μαλλί είναι συμπληρωματικό. Και αυτό το βλέπω ίδρωσε, επειδή είναι αγγελικό, ενώ είναι 100% βαμβάκι. Το κουστούμι που φορά είναι 100% βαμβάκι. Είναι αγγελικό. Μην το λέτε. Το προσέχω, το προσέχω. Γι' αυτό ακριβώς είναι πολύ δύσκολη δουλειά αυτή που τίθεται για να αντιμετωπιστεί. Κύριε Πατσόπουλε, σήμερα με την οικονομική κρίση που υπάρχει. Είναι τρομερά τα συμφέροντα. Γιατί και αυτό είναι απόρρια του πώς διαμορφώνονται, αν θέλετε, οι καταναλωτικές συνήθειες. Η οικονομική κρίση είναι και αυτή η οποία καθορίζει σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό. Εγώ σήμερα δεν έχω τη δυνατότητα να πάω να αγοράσω ένα κουστούμι Αρμάνι και να δώσω από 400 ευρώ και πάνω στην καλύτερη των περιπτώσεων. Φτάνουν και ενδεχομένως και σε πολύ ψηλά παλάντια. Άρα, όταν δεν μπορώ, και αυτό συμβαίνει σε ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού, όχι μόνο στην Ελλάδα, και στη Ρωσία, η οποία έχει θέμα, στο τέλος θα καταλήξει, ας πούμε, σε ένα πλαστικό μπουφάν, το οποίο θα τον καλύψει τις ανάγκες, το οποίο θα είναι και φθηνό, και μετά τον τάξει. Τώρα, όσον αφορά το δικό μας το πρόβλημα,
προφανώς κοιτάμε να το αντιμετωπίσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο όσο μπορούμε. Αυτό που πάμε να δείξουμε, συγγνώμη, είναι η σύνδεση αυτού του ανασωπηρωμένου αντιφέρ κινήματος με τις εταιρείες οι οποίες τους βολεύει. Είναι πολύ βολικό. Ξέρεις, Πέτρο, δεν είναι εύκολο να πολεμήσεις, ας πούμε, τέτοιο. Μια τεράστια βιομηχανία, την οποία ταΐζονται εντός εισαγωγικών πάρα πολλοί κόσμος. Ταΐζεται πάρα πολλοί κόσμος. Πρέπει να παραδοθούμε κιόλας. Οι Κινέζοι πολλαπλαστικά είναι τα προϊόντα τους. Και η αγορά τους είναι πολύ φτηνή. Γι' αυτό και προτιμούν τα κινέζικα προϊόντα. Εγώ το ανέφερα σαν το κινέζικο επιμελητήριο και με την πρόσβαση, με όποια πρόσβαση, με ό,τι πρόσβαση έχουν στην Αθήνα. Ωστόσο όμως είναι ένα κράτος το οποίο το κυκλοφορεί. Αλλά εγώ θα συμφωνήσω ότι είναι αυτή τη στιγμή το πιο σημαντικό πρόβλημα εκ του κρυμμένου. Η εξάπλωση αυτού του φαινομένου. Εντάξει, περισσότερο οδηγήθηκαν στην αγορά της συνθετικής γούνας λόγω κόστος, λόγω χαμηλού κόστος. Αυτή τη στιγμή όμως η φυσική γούνα είναι στα ίδια επίπεδα, θα έλεγα. Μήπως θα πρέπει να μιλήσουμε. Και εξαρτάται και ποιο οίκο μόνο αυτό θέλει να πει. Ο Πέρπερ πουλάει συνθετική γούνα με 5.000 ευρώ αυτή τη στιγμή στο site. Μπορείτε να το ανοίξετε και να το δείτε. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό. Αυτό είναι ένα κύκλο, φαύλο κύκλο, στον οποίο επίση είμαστε υπεύθυνοι εμεί σε ό,τι έχει να κάνει με το branding και τη φυσική γούνα αλλά και τη ελληνική γούνα. Δηλαδή, ανέφερε για το. Ποιο είναι η Μπέλτερ. Ο Φέντι πουλάει μπρελόκ 700 ευρώ και εμεί εδώ πέρα στην νότια παραλία στην Καστοριά κάνουμε μειοδοτικό διαγωνισμό και θα πουλήσει πιο φθηνό, 2, 3, 4 ευρώ. Γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ. Ας μιλήσουμε για το πραγματικό. Είναι ένα κύκλο αυτό. Το ένα εξαρτάται από το άλλο. Είναι πολύ βολικό όταν οποιοδήποτε οίκο, σαν αυτό που προανέφερα, μπορεί να αγοράσει πολύ φθηνό υλικό πλέον αντί για το φυσικό τη γούνα. Απλά αυξάνει το περιθώριο κέρδους. Brand έχει, που εμείς δύσκολα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε. Οπότε, ό,τι και να πουλήσει, και σακούλα πλαστική να πουλήσει ο Μπέρμπερι ή οποιοδήποτε Μπέρμπερι, για να παρεξηγηθώ, θα το πουλήσει με τεράστιο. Μη συγκρίνω. Αυτό το άκουγα πάντα, Λάζαρε. Μη συγκρίνω. Δεν μπορεί όμως να μένει με τα χέρια κάτω. Για τον προσγειωμένο. Μην πάμε στην άλλη πλευρά, δηλαδή, αν βλέπουμε τη μία μεριά του συγκεκριμένου οίκου που ανέφερε που πουλάει 5.000. Για να γίνει πιο κατανοητό το παράδειγμα. Και από την άλλη μεριά την εγκατάληψη. Ας δούμε λοιπόν αυτό το οποίο μας αφορά εμάς. Και αυτό που μας αφορά εμάς είναι κάπου στη μέση, Πέτρο. Και η μέση, ξέρεις ποια είναι. Είναι η ισχυρή κατανάλωση του προϊόντος του οποίου φτιάχνουμε. Δεν είμαστε λοιπόν ούτε ο μεγάλος οίκος σαν brand name που λες που ανέφερε προηγουμένως σε παγκόσμιο. Ή έχει όμως ένα πολύ καλό όνομα η Καστοριά παντού. Όπου και αν έχουμε περπατήσει την Καστοριά, δόξα τω Θεώ, τι γνωρίζουν και τι πουλάει και το πόσο καλό προϊόν έχει. Τώρα, όλα τα υπόλοιπα για το αν μπορεί να πουλήσει ακριβά ή αν μπορεί να πουλήσει τζάμπα, είναι κάτι το οποίο ούτε το ένα ούτε το άλλο μας αφορά. Γιατί πρέπει να πουλιέται το προϊόν μας. Τι είναι μεγάλη. Μεγάλη κουβέντα ανοίγουμε τον υπηγνωρισμό. Ναι, εντάξει. Εγώ λέω αυτά τα οποία πιστεύω και αυτά τα οποία αντιμετωπίζω. Παρ' όλα αυτά όμως και οι εκθέσεις που αναφερθήκαμε πριν κινούνται και σε αυτό το πλαίσιο. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχει ένα εκθεσιακό γεγονός που λέμε που γίνεται στην Καστοριά ή που γίνεται στην Αθήνα ή όπου άλλο γίνεται, αλλά μέσα αυτού του γεγονότος η προβολή που γίνεται προσπαθεί να προσεγγίσει περισσότερο κόσμο. Πέρυσι ήταν 1.400 εμπορικοί επισκέπτες, 1.330 που ήρθαν από περισσότερες από 40 περίπου χώρες από όλο τον κόσμο. Άρα, κάνοντας διάδοση, διαδίδοντας και διαφημίζοντας και προβάλλοντας τη φυσική γούνα, φυσικά έρχονται στην Καστοριά για να αγοράσουν, να προμηθευτεί φυσική γούνα και όχι οποιοδήποτε άλλο προϊόν. Άρα είναι στα πλαίσια αυτό της επικοινωνίας και της διαφήμισης. Θα μπορέσει να γίνει branding και η Καστοριά, να γίνει και η έκθεση και η γούνα. Είναι ανάλογη η στήριξη της πολιτικής υπηρεσίας και του τόπου και η δημιουργή στον αγώνα που δίνεται για αυτό το σοβαρό θέμα. Και φυσικά δεν είναι ανάλογη, αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορούμε να βασιζόμαστε. Είμαστε συνδικαλιστικός φορέας. Ξεκινήσαμε και ό,τι κάνουμε, το κάνουμε πάντα με βάση τις δικές μας δυνάμεις και τις δικές μας δυνατότητες που έχουμε. Και από εκεί και πέρα οποιαδήποτε βοήθεια έρθει, από είτε πολιτική ηγεσία είτε από οπουδήποτε άλλο, είναι ευπρόσδεκτη. Γιατί στην αρχή είπα και σας ευχαρίστησα, γιατί έχετε καταλάβει και εσείς αυτό που γίνεται εδώ πέρα με την Διεθνή Έκθεση Γούνας σε τοπικό επίπεδο, κοινωνικό και οικονομικό, θα πρέπει να το